Εμείς είμαστε μια μικρή ομαδούλα του δεύτερου γελέδας. Ναι, του δεύτερου γελέδας, που αποφασίσαμε να δουλέψουμε πάνω σε ένα πολύ επίκαιρο θέμα που έχει ενταθεί ιδιαίτερα στις μέρες μας, το προσφυγικό. Και καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι το προσφυγικό ζήτημα υπήρχε από πάντα. Απλά τώρα επιλέξαμε εμείς να του δώσουμε μεγαλύτερη βάση. Και για να το αναλύσουμε καλύτερα, το χωρίσαμε σε διάφορες ενότητες που αφορούν το trafficking, δηλαδή το εμπόριο λευκής σαρκός, τον τρόπο με τον οποίο τα μέσα μαζικής ενημέρωσης παρουσιάζουν το προσφυγικό ζήτημα, το άσυλο των προσφύγων και τα δικαιώματα του παιδιού. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Ποιοι θεωρούνται παιδιά. Παιδιά θεωρούνται όλα τα κορίτσια και τα αγόρια που δεν είναι 18 ετών και τα δικαιώματα των παιδιών. Τα παιδιά έχουν δικαίωμα στη ζωή, την επιβίωση και την ανάπτυξη. Δικαίωμα κάθε παιδιού είναι να γράφει στο ληξιαρχείο με τη γέννησή του, να έχει όνομα, επώνυμο και ηθαγένεια, δηλαδή να ανοίξει μια χώρα. Η ταυτότητα, η πολιτεία πρέπει να βοηθά τα παιδιά να διατηρούν τη ταυτότητα, την ηθαγένεια και τις οικογενειακές τους σχέσεις. Η ελευθερία γνώμης. Τα παιδιά έχουν δικαίωμα να εκφράζουν ελεύθερα τις απόψεις τους, καθώς και η ελευθερία σκέψης και θρησκείας, όπου τα παιδιά έχουν δικαίωμα να σκέφτονται ελεύθερα και να πιστεύουν σε μια θρησκεία. Κανείς δεν μπορεί να επεμβαίνει αυθαίρετα ή παράνομα στην ιδιωτική ζωή, την οικογένεια, την κατοικία, την αλληλογραφία ενός παιδιού, ούτε να προσβάλλει τη τιμή και την υπόλοιψή του. Τα παιδιά δεν είναι μικρογραφίες ανθρώπων με μικρότερα ανθρώπινα δικαιώματα. Τα παιδιά χρειάζονται περισσότερη προστασία και όχι. Κάθε παιδί έχει δικαίωμα να το αγαπούν, να το φροντίζουν και να είναι κοντά στους γονείς του. Οι άνθρωποι πρέπει να το νοιάζονται, να το σέβονται, να το ακούνε και να το καταλαβαίνουν. Τα παιδιά έχουν δικαίωμα στην προστασία από ένα σειρά. Έχουν δικαίωμα. Έχουν δικαίωμα. Έχουν δικαίωμα.
Το τράφικινγκ είναι η εμπόρια ανθρώπων, το οποίο σημαίνει είτε η συλλογή, η μεταφορά, η μετακίνηση και η υπόδοση ανθρώπων. Μέσω της απειλής ή χρήσης βίας ή άλλων μορφών εξαναγκασμού, απαγωγής, εξαπάτησης, απάτης, κατάχρησης δύναμης ή μιας ευάλωτης κατάστασης ή της πληρωμής ή της λήψης χρημάτων. Υπάρχουν διάφορες μορφές εκμετάλλευσης, οι οποίες είναι είτε η σεξουαλική εκμετάλλευση, είτε η εργασιακή εκμετάλλευση, η εμπόρια οργάνων και η εμπορία παιδιών. Στατιστικά, η παράνομη διακίνηση και εμπορία ανθρώπων αποτελεί σήμερα το τρίτο μεγαλύτερο οργανωμένο έγκλημα μετά την παράνομη διακίνηση ναρκωτικών και την εμπορία όπλων. Υπολογίζεται ότι αποφέρει περίπου 25,7 δισεκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο, από τα οποία τα 22,6 δισεκατομμύρια προέρχονται από τη σεξουαλική εκμετάλλευση. Η Ελλάδα αποτελεί χώρα προορισμού και διέλευσης των θυμάτων παράνομης διακίνησης και εμπορίας ανθρώπων που εισέρχονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκτιμάται ότι περίπου 20.000 γυναίκες, μεταξύ των οποίων και 1.000 κορίτσια ηλικίας 13 έως 15 ετών, είναι θύματα σεξουαλικής εκμετάλλευσης. Το τράφικινγκ σε αριθμούς παγκοσμίως. Αναγνωρίζοντας το θύμα και το θύμα. Θύμα είναι το κάθε άτομο που έχει εξαναγκαστεί σε πράξεις και συμπεριφορές που δεν τις επέλεξε ελεύθερα και η συνθήκη του θύματος προϋποθέτει την ύπαρξη κάποιου θήτη ή κάποιων θητών. Δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο προφίλ ατόμου το οποίο παραπέμπει σε θύμα. Το θύμα μπορεί να είναι άντρας ή γυναίκα, ενήλικας ή παιδί, ντόπιος ή ξένος, υψηλού ή χαμηλού εκπαιδευτικού επίπεδου, νόμιμα ή παράνομα διαμένων, λιγότερο ή συνήθως περισσότερο ευάλωτο άτομο. Θήτης. Θήτης μπορεί να είναι κάθε άτομο το οποίο έχει εμπλακεί σε δίκτυα διακίνησης και εμπορίας ανθρώπων, ασκώντας εξουσία και βία πάνω στο σώμα, στην ψυχή και στο μυαλό άλλων προσώπων. Νομοθεσία. Εμείς ασχοληθήκαμε με το άσυλο στους πρόσφυγες και τα δικαιώματα που έχουν στις χώρες υποδοχής τους. Ποιος θεωρείται πρόσφυγας? Πρόσφυγας είναι αυτός που εγκαταλείπει τη χώρα καταγωγής του εξαιτίας του φόβου δίωξης. Το βασικό διεθνές δεσμευτικό κείμενο είναι η Σύμβαση της Γενέβης. Ο πρόσφυγας δικαιούται να προστατευτεί από μια εξαναγκαστική επιστροφή στη χώρα καταγωγής του σύμφωνα με την αρχή της μη επαναπρόθεσης. Δηλαδή, η χώρα υποδοχής είναι υποχρεωμένη να του παρέχει προστασία. Ετούτοις άσυλο θεωρούνται όποιοι έχουν υποβάλει αίτημα προκειμένου να γνωριστεί στο πρόσωπό τους η ιδιότητα του πρόσφυγα, ενώ η απόφαση επί του αιτήματός τους δεν έχει ακόμα εκδοθεί τελεσίδικα. Σύμφωνα με τον κανονισμό του Δουβλίνου 2, ο μετανάστης δικαιούται να ζητήσει άσυλο στην ευρωπαϊκή χώρα στην οποία θα εισέλθει την πρώτη φορά. Τι γίνεται με το μεγάλο αριθμό Ολλανδών που έχουν ζητήσει άσυλο στην Ελλάδα? Δικαιούνται να παραμένουν στην Ελλάδα και για πόσο χρονικό διάστημα? Όσο κρεμεί η εξέταση της αίτησής τους, δεν επιτρέπεται να απομακρυνθούν από τη χώρα.
Από την πολιτεία εξαρτάται πόσο γρήγορα θα εξετάσει τις αιτήσεις διεθνούς προστασίας. Φέτος μερικοί μήνες αρκούν για να εξεταστεί μια αίτηση. Η υποβολή της δεν συνεπάγεται και την νόμιμη παραγωγή του ετούντος στη χώρα. Μέσα μαζικής ενημέρωσης και πρόσφυγες. Ξένα μέσα μαζικής ενημέρωσης έδιναν 20 ευρώ σε πρόσφυγες για να κάνουν τους πνιγμένους. Ο Μητροπολίτης Ναθαναήλ ανέφερε πως οι κάτοικοι της ΚΟ είναι οι μόνοι που βοηθούν τους ταλαιπωρημένους πρόσφυγες και έκανε λόγο για μια οργανωμένη παραποίηση της αλήθειας και της πραγματικότητας που κρύβει σκοπιμότητες. Όπως τόνισε χαρακτηριστικά, μπροστά στα μάτια μου ξένα κανάλια έδιναν 20 ευρώ σε ανθρώπους για να κάνουν τους πνιγμένους και να τους τραβήξουν με τις κάμερες για τα δελτία τους. Ο Μητροπολίτης Ναθαναήλ υποστήριξε ότι αυτό που εισπράττει ως εικόνα είναι εντελώς ψεύτικο και δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα και χαρακτήρισε πόλεμο εντυπώσεων αυτό που γίνεται. Πρόσθεσε ότι αυτό είναι κακό, ότι γίνεται από καιροσκόπηση πολιτικής και τόνισε ότι είναι αμαρτία να παίζουμε έτσι με αυτούς τους ανθρώπους. Ο Κινέζος ακτιβιστής σταματάει στην έκθεσή του στη Δανία μετά τον νόμο για τους πρόσφυγες. Κινέζος δικαστικός και ακτιβιστής που επισκέφθηκε πριν λίγο καιρό την Ελλάδα και μίλησε για το προσφυγικό, αποφάσισε να κλείσει την έκθεσή του στην Κοπενχάγη. Η απόφαση αυτή πάρθηκε μετά την απόφαση της Δανέζικης Βουλής να ψηφίσει τον νόμο που αναγκάζει τους πρόσφυγες που φτάνουν στη χώρα να παραδίδουν τα κοσμήματα και τα χρήματά τους στο δανέζικο κράτος, ένας νόμος που δικαίως προκάλεσε την παγκόσμια κατακραυγή. Το Μουσείο Φορσάου, σε ανακοίνωση που στηρίζει την απόφαση του καλλιτέχνη και εκφράζει τη λύπη του που η Δανία επέλεξε να μπει στην πρώτη γραμμή μιας απάνθρωπης πολιτικής πάνω στη στιγμή που συμβαίνει η μεγαλύτερη ανθρωπιστική κρίση στην Ευρώπη και Μέση Ανατολή, αντί να μπει μπροστά για να βρεθεί μια λύση σε σεβασμό και ουσία και να δοθεί ένα τέλος σε αυτό το ανθρωπιστικό πρόβλημα.